ATV Kymco Maxer 300 με κωδικό LBA7. Το κωδικό μπορείτε να τον δείτε από κάτω από τη σέλα εδώ, αυτά τα ψηφία. Δικό μας σχεδιάκι με ανθρακή ραφές, αντιολισθητικό. Βγάζουμε παραπλήσια σχεδιάκια για πάρα πολλά ATV. Ρωτήστε μας και ενημερωθείτε και για το δικό σας τι ακριβώς μπορούμε να φτιάξουμε. Ευχαριστώ πολύ.